Γεια σας παιδιά, εδώ το Chris, σε ένα βίντεο θα παίξουμε eFootball. Πήρα PS5, κάτσε, να σας το δείξω. Να τη PS5, το πήρα προχθές, σας είχα πει ότι αν πάρω θα κάνω βίντεο. Πήρα, θα παίξουμε eFootball και θέλει update. Τώρα, μπήκα να παίξω και μου λέει θέλουμε update ρε μπρο, sorry. Μαλακά, άντε γαμίσου! Ήθελα update πριν, αλλά δεν ξέρω ότι θέλει κι άλλο update στο update. 45%. Γαμώτημα! Άντε φόρτωσε μη σε γαμίσου! Τέλος πάντων παιδιά, ωραία controller. Μυρίζει τέλεια. Κοιτάξτε αυτό. Κοιτάξτε του PS4. Καλά, αυτό το controller του PS4 είναι και σκατά. Δεν έχω PS4, να ξέρετε, απλά έχω controller. Έχω δύο controller του PS4. Μην ρωτάτε γιατί το βρήκα. Κοιτάξτε μαλάκα πόσο ωραίο είναι. Και να ξέρετε, θα παίξω πολλά παιχνίδια. Έχω πάρα πολλά παιχνίδια. Θα παίξω... Φυσικά δεν θα σας πω τι θα παίξω γιατί έχω αγοράσει κάποια. Απλά θα δείτε πολλά βίντεο με PS5. Και θέλω να πω ένα thank you, bro, θέλω να πω ένα μεγάλο thank you γιατί το Among Us βίντεο μαλάκα πήρε 60 προβολές. Πώς γίνεται 60 προβολές ρε bro. 60 προβολές, μαλάκες, thank you bro, thank you. Μαλάκα, αφού πήρε 60 προβολές, πιστεύω ότι σε αυτό το βίντεο μπορούμε να το κάνουμε να πάρει 30 προβολές και 5 likes, ξέρω. Πήρα κι άλλους παίκτες, με δίνει κι άλλους παίκτες δωρεάν. Να ξέρετε, παραπροχθές πήρα το PS5 και χθες άρχισα να παίζω eFootball. Το κατέβασα. Οπότε, ναι, αυτό. Γι' αυτό έχω... Κάποιοι λένε ότι το eFootball έγινε pro. Όσοι θυμάστε το pro, θα ξέρετε. Κάποιοι λένε ότι δεν είναι καλό, αλλά εμένα μου αρέσει το gameplay, είναι ωραίο, έχει ωραία γραφικά. Γιατί λένε κάποιοι ότι δεν είναι ωραία, δεν ξέρω γιατί. Εμένα μου αρέσει. Δεν ξέρω γιατί, αλλά μου αρέσει full έτσι πως παίζεις και τέτοια. Δηλαδή έχει πολύ καλά γραφικά για μένα. Και αν δεν έχεις τα λεφτά, αν δεν έχεις τα λεφτά, μην ανησυχείς που δεν έχεις το FC25. Γιατί υπάρχει το eFootball. Όταν έχεις τα λεφτά, πάρ' τα αν θέλεις τόσο πολύ. Εγώ για τώρα δεν θα το πάρω. Δηλαδή αν ξέρω εγώ πόσο κάνω το FC25, αν είχα τόσα λεφτά, δεν θα έπαιρνα FC25. Θα έπαιρνα κάτι άλλο. Γιατί το eFootball είναι αρκετά καλό παιχνίδι. Ωραία, πάμε να παίξουμε ένα ματσάκι έτσι, πάω. Σιμόρ, okay. Παίρνεις το ματσάκης. Λοιπόν, μπαίνουμε με έναν τυπά, δεν πρόλαβα να σας δείξω. Μπαίνουμε με έναν τυπάκο, online μπαίνουμε. Ωραία, next. Κάτι ομάδα είσαι Ίντερ, ναι Ίντερ. Γιάν Σόμερ, έχει Μουσιαλά. Τι ρε, Μουσιαλά, Καλό, παίζει να έχει καλύτερη ομάδα από μένα. So what a sight this is. Another edition of this proud competition. Just seemingly bigger and better still. Faces of course have come in. Κόκκινο, τώρα είναι κόκκινο, όχι μπλε. Τα φωτάκια είναι. Ξεκινάει αυτός. Οκ, πάμε. Ωραία. Να το κάνω tackling πι. Φω. Παιδιά, sorry αν πονάτε. Καλά έδωσε πας στο τέρμα.
Τι διώχνεις και χέρι σας είναι πάστα. Τέλος πάντων. Παιδιά, sorry αν δεν είμαι τόσο καλός. Απλά, εντάξει. Τόσο μέσα. Παιδιά, να ξέρετε, έφαγα γκολ γιατί ήρθε ένας φίλος μου να με πάρει γιατί μετά θα βγούμε βόλτα. Πες γεια ρε βλάκα. Γεια. Ό,τι να είναι. Ωραία. Παιδιά, θα το πάρω να ξέρετε κάτι αν δεν το ξέρει, δεν το ξέρει. Δεν ξέρω αν έχετε Να το κάνουμε βίντεο όταν μου το πάρεις. Παιδιά, κάντε με subscribe και στο άλλο κανάλι. Κάντε με subscribe και στο άλλο κανάλι για να δείτε τέτοιο. Για να δείτε τι μου πήρε. Μάλα, έφαγα γκολ. Το πήρε εδώ, όταν βάλει πίτα. Όχι ρε, εδώ θα το έχουμε εδώ και πέρα. Όντως. Ναι. Κάτσε, τέλειωσε. What the fuck? Αχ, Τι άχρηστη, δεν τέλειωσε. Ρε μπρο, έφαγα γκολ επειδή ήρθε αυτός ο βλάκας. Γάμο. πώς το παίρνω. Συγγνώμη. What the fuck. Ας βάλω Blue Drive, να βάλεις CD. Όντως μου πάρεις Blue Drive. Δεν ξέρω. 80 € κάνει. Κάτσε να μειωθεί. Όντως κάνει 80 € όμως. Ξέρω. Αλλά Εσύ πήρες πανάκριβο. digital version. Ναι, έτσι. Καλύτερο. Πιο οικονομικό. Κάτσε, γιατί τέλειωσε τόσο γρήγορα όμως. 12 λεπτά ήταν ρε. Τι παίζεις, FC. Τι FC, το FC είναι για τον Τι ή παίζεις. football. Κατάλαβα. Τι είναι, Έτσι, έτσι δεν είναι όλο το PlayStation. Γιατί, Γιατί έτσι. γιατί η μαμά σου είναι sexy, Να το βάλεις όρθιο. Λοπ. Όχι. Μαλακές, τώρα έχετε κριντζάρι γιατί ο φίλος μου είναι κριντζαράς. Κριντζάρα, νι. Κάτι μου είπε, να ξέρετε, γι' αυτό δεν μιλούσα. Ωραία, τώρα να ξέρετε θα παίζω κανονικά. Μάλακα σκάσε, μετά θα τα πούμε αυτά. Τι πλούζα φοράς. Απόλλωμα Αβραμερίου. Έτσι. Αυτό το ακούστε. Ωραία, πάμε. Παιδιά, ομάδα είναι. Πάμε τη γιαγιά σου, Όχι, πώς θα έχει, ρε. γιαγιά σου. Σκάσε ρε χαλάκα. Μάλακες, η ομάδα μου δεν έχει pace. Τρέχουν σαν τα Ας την ρε. Διώξ' την Man άχρηστη. United είσαι. Ναι, Man United. Νόμιζα ήσουν με άχρηστη. Τι! Πού δίνει τέρμα! Πού δίνει πάσα τέρμα το φύλακας ρε. Μαλάκα τέρμα. Είσαι πολύ μπάσταρδος. Βγάζω ωραία βίντεο. Ναι, βγάζω Με το ράβο. κινητό έτσι και το μπουκαλάκι. Μαλάκα είσαι πολύ Μαλάκα! Την έδιωξα! Πάρ' το, ποιος είμαι, εντάξει. Δεν με γέρες πίτες. Ρε! Μαλάκα, γιατί είναι έτσι, γιατί δεν τρέχουν. Ρε! Γιατί δεν τρέχουν οι κολοπαίκτες μου. Γι' αυτό Ακόμα πας. Ακόμα πας. Man United. Στείλε μέσα, τι πασάρα έβγαλα ρε. Ρε μαλά, κάθεται εκεί. Παρά να πάει στην παρά, Ωραία. κάθεται εκεί. Αφού είναι βλάκας. Έτσι, ξέρετε, Μαλάκα, τι δίνει τα κουνάκι τώρα ρε. Δεν το έχεις αγόρι μου. Τι δίνεις τα κουνάκι. Θα το κόψω, θα την κόψω. Μαλάκα. Παιδιά, κάντε το 0 like. Άντε γάμις. 0 εκεί, κουλουράκι. Μαλάκα, από τότε που ήρθες full time. Μα με Σάντος παίζει. Δεν είσαι Σάντος.
Παίζει online, ωραία. Ναι. Έχει βάλει το σήμα της Σάντος. Α, Άσχετε. Μπρο, από τότε που ήρθες με... παιδιά είναι καντέμις, απλά. Είναι καντέμις. άμα σε φτύσω εγώ τώρα. Για θα με κλάσεις, ρε. Γύφτο. Τι πες? Γύφτο. Σίγουρος? Γύφτο. Ναι. Θα σε κάνω πλαπ. Μαλάκα, ξέρεις ότι είσαι cringe. Ωραία, ξέρετε τι. Θα παίξω Μαλάκα, μόνος μου. πόση ώρα ηχογράφα? Πού να ξέρω, πρέπει να δω. 50 ώρες. Τι 50 ώρες. 10 λεπτά. 10 λεπτά. Ναι. Όλα 10, όχι, 20 ή 15 λεπτά. Δεν είναι μεγάλο, πρώτο βίντεο είναι. Δεν μου δώσω, κατάλαβε το PS5. Spanish clubs. Ωραία, θα μπούμε εδώ. Είδες το μάτσο. Βασικά είδες πως έλεξε. Αλλά κασικά, το είδα το μάτσο. Και εγώ. Αχ, Έχει το Κολάφι. πέναλτι, αυτό θα το... Αλλά το πέναλτι αυτό που δεν μας έδωσε. Γιατί είπε offside ήτανε. παιδιά, να ξέρετε, αν δεν ξέρετε, αυτό το βίντεο γυρίζεται μετά τη μέρα που έπαιξε η Real Madrid με Arsenal. Για το Tuleg. Πού είδε το ώρα, πού είδε το offside, περίμενε λίγο. Ξέρεις, τι, αυτό είδα, ακριβώς. Έγινε φόλο, ωραία. Ο Messi στη Man United. Έγινε το φόλο, ωραία. Ναι. Κάποιος από την Arsenal είχε κάνει νομίζω κεφαλιά με 10 λάθος. Ένας είχε κάνει πάλι σέντρα και μετά έκανε κάποιος από την Real Madrid και πήγε ενώ ο Εμπαπέ θα την έπαιρνε και θα βάζει παίζει γκολ, δεν ξέρω. Όμως αυτός τον πήρε έτσι κάπως αγκαλιά. Τώρα πώς έγινε το offside, απλά ρε φίλε ξανά έκανε κεφαλιά ο άλλος και ξανά έκανε πασέντρα. Το ξέρω. Πού το είδε ρε μάλλον το offside? Ωραία. Δώσε μέσα. Ωραία. Ακόμα βάς. Σουτ, γιατί στο Ρονάλντο! Ο παίκτης δεν είναι ο Ρονάλντο, ο Σον. Είναι το δεξί μου που... Ωραία, παιδιά. Σε αυτό το μάτι θα κερδίσουμε, ξέρετε. Ωραία. Άμα το μανάκι σου. Το μανάκι σου. Ωραία. Πάρ' τον. Τώρα εγώ πρέπει να περιμένω ρε φίλε. Περίμενε λίγο, μωρέ. Δεν θα πάθεις κάτι. Μέσα. Ωραία. Μπαμ. Γκολ ο Πάοκ. Μπαμ. Σουτ. Γκολ. Ρέσα. Τι άχρηστος, εσύ είσαι καντέμιζε, μαλάκα, μη μιλάς. Καλά, φεύγω. Φύγε. Ωραία, παιδιά, έφυγε από το δωμάτιο. Και τώρα να δείτε που θα βάλω γκολ στα 10 δεύτερα. Βγήκε όντως. Δεν με νοιάζει κιόλας. Εντάξει. Πλάκα είναι. Να, είδατε, βγήκε ξανά. Δεν είναι μέσα! Βαλβέρδε! Τρίπλα. Παμ. Νάτος και ο Καντέμις. Καντέμιλα! Ρε μαλάκα, γιατί βγήκες! Μόλις έκανα το σουτ, μπρο! Μόλις έκανα το σουτ, μπήκε στο δωμάτιο! Ωραία. Καντέμις, κουλούρι. Πάρτα! Κολάσου! Πάμε! Τι κολάρα έβαλες ρε, ποιος είναι καλά αυτός? Πού το πήρατε κινητά! Κάνει το σου! Κινητό πήρανε! Αυτό λέω! Το ψάτες! Ξέρεις πως κάνεις το τέτοιο? Το σου! Όχι. Όχι, πρέπει το τζάβο πίσω. Ο Τζαβού παίζει FC, όχι φούτμπολ. Πάνε μέσα! Βαλβέρδε! Γκολ! Βαλβέρδε! What the... Πουλό! Είναι εύκολο, μπρο. Πουλάκι, τσιου. Πουλάκι τσιου τσιου στο καβλάκι, πιου. Ωραία. Πάμε, τους παίρνουμε την μπάλα. Τάκλι! Σαν Ράμος! Γκολος. Σκάσε ρε μαλάκα. Ιω. Πάρ' την μπάλα ρε άχρηστε. Ωραία. Μαλάκα, βλέπω ότι το έχεις μάθει το PlayStation. Καλά, δεν Για το πολύ. Δεν το έχω μάθει καλά το παιχνίδι. Εντάξει, σίγουρα.
Τους γαμάσα όλους. Τι λες ρε. Από εκεί άμα είσαι ο Ρονάλντο. Μαλάκα. Γιατί το κάνεις! Γιατί το κάνεις πολύ δυνατά, σκατούλα. Νόμιζα ότι δεν έχει καλό σουτ. Έχει Sony τελικά. Το Sony. Η Sony Ελλάδας. Ωραία. Από εδώ. Με Σουτ full Ελλάδα. δύναμη. Με full δύναμη. Πρώτα να το στείλε στον ουρανό ρε μπρο. Άμα να το στείλε στο Θεό. Ναι, Όταν μαλάκα. το δες στο Θεό το στείλε. Ωραία, πάμε. Θέλω να βάλω ένα γαμάτο γκολ. Jesus Christ. Θέλω να βάλω ένα καλό γκολ. Από το Μέση. Κριστιανό. Πάμε. Ο Μέση. Κριστιανό Ρονάλντο. Ο Μέση είναι όχι ο Ρονάλντο. Αν ήταν Ρονάλντο. θα Έχει το το πέσει. Πέσει. Το παιχνίδι μου το έδωσε δωρεάν. Ρονάλντο δεν το έδωσε. Αφού είναι καλό, αφού ο Ρονάλντο αξίζει 1 δισεκατομμύριο. Πόσο αξίζει. Πού να ξέρω. Από δύο άμα είσαι Ρονάλντο. Παπ. Άμα είσαι Το Βαλβέρδε τον εμπιστεύομαι. Είδες, Ήταν πολύ καλό. Ο Βαλβέρδε μαλάκα έχει ένα πάρσο. Και το βάζεις απευθείας στο γάμα. Ναι ρε. Ωραία. Πάμε. Τι! Offside! Μαλάκα! Μαλάκα! Ήταν εδώ παίκτης! Πώς είναι το offside? Δεν μου έδωσε εκεί την μπάλα! Ό,τι να είναι. Ναι ρε, offside. Offside. Όντως είναι offside. Ε? Όντως είναι offside. Όμως δεν μου έχει δώσει τότε την μπάλα ακριβώς. Σημαίνει θε. E. Λοπ. Είναι γκέι. Δεν είναι FFC γιατί λες EA Sports. Ό,τι είναι. Αυτή είναι μαλακιά παιχνίδι. Γύρα. Ρολάντο. Ωραία. Ο Σον. Αν θα σε προσκυνάω. Όντως. Ρε, η Sony Ελλάδας, γιατί δεν βάζεις. Από εδώ. Sony Ελλάδας. Όχι! Ρε, Sony Ελλάδας. Ρε μαλάκα σκάσε χαμό. Δεν είσαι αστείος. Παιδιά. Μαλάκες, έχω έναν αυτιστικό φίλο. Όποιος ενδιαφέρεται να γίνει κολλητός μου να έρθει να μου γράψει τα σχόλια. Ωραία, δώσε. Δώσε. Δώσε δεξιά. Δεξιά. Πάνε μέσα, Βαλβέρδε! Σέντρο ρε μαλάκα. Ακόμα πας! Το πέρασα! Οκ. Πού τους παίχτες. Άντε ρε. Πώς δεν πήρε. Να βάλω πάνω ό,τι κάνω. Ούτε καν μπάλα. Κάτσε να δούμε αν πήγε καλά. Καλά πήγε ρε. Γιατί πάει ωστόσο. Καλά πήγε. Γιατί πάει. Πιο λίγο δύναμη. Okay. Σαν τσίψο. Τι τσίψο, το τσίψο έχει ο Μέση, έχει ο Βαλβέρδε. Ο Βαλβέρδε έχει δυνατό σουτ. Μα σαν το Ρονάλντο, όχι σαν το Ρονάλντο. Ο Ρονάλντο είναι, ο δεύτερος Ρονάλντο είναι. Τι λες ρε. Sony Ελλάδας δεν είναι αυτό. Αλλά κάτι που κολλάει σαν Ελλάδα. Άμα βλέπει κάποιος η Sony Ελλάδας, στείλτε μας 500 PlayStation 5. Ναι ρε. Γιατί πώς στέλνουν στους YouTubers και σε μας όχι. Ναι, είμαστε πολύ διάσημοι εμείς ρε. Είμαστε. Και δεν το ήξερα. Με χείριστε. Όχι! Από μπήκε! Κοιτάξτε πως πήγε. Μπρο, φάνηκε σαν που μπήκε. Ισχύει. Αυτό νόμιζα. Μαλάκα. Μαλάκα. Τώρα δεν ακούμπησε κάπου. Έλα τώρα. Φου. Πού θα δώσει προς τα αριστερά πιστεύεις. Ισχύει. Στη μέση μας. Πάλι στη μέση. Δώσε. Ρονάλντο. Ρονάλντο. Έλα Ρε, τώρα. Κάνε τάκλιν. Φλόρε. Στο Φλόρε. FC, άμα κάνεις κάποιο τάκλι και παίρνεις κόκκινη, το ξέρεις, δεν το ξαναπάρεις αυτό το παίχτη. Θα στο διαγράψει. Δεν θα στο διαγράψει ρε. Απλά δεν θα μπορείς για κάποια μάτια να παίξεις. Ωραία. Ναι, αφού έχω στο Nintendo μου, στο Nintendo μου φυσικά, ξέρω πως είναι. Στο Valverde, κάτσε, ξανά στο Valverde δες. Μόνο το Valverde θέλω ρε. Θέλω να βάλω καλό γκολ. Ρε, αυτό τώρα πώς τελείωσε το μάτς.
Δεν τελείωσε, είναι το πρώτο μήχρονο. Ναι. Μπρο, βάλε 10 δεύτερα καθυστερήσεις να βάλεις το σου. Ρε μαλάκα, αυτό δεν γίνεται μες στη φάση. Μαλάκα, πώς θα κάνω διαιτητής αυτό μου. Μες στη φάση. Ωραία. Πού είναι ο Βαλβέρδε? Α, νάτος. Έλα Βαλβέρδε. Ένα Όχι. σούτ, ρε, χαμό. Ξανά κοντά. Πώς έχω. Ωραία, θα τελειώσω το βίντεο όταν βάλει ο καλός σου το Όχι, όταν τελειώσει. Πάνω από το γάμα. Μαλάκα, δεν το είδα αυτό ποτέ, δεν το είδα αυτό ποτέ. Ω. Δεν το είδα αυτό ποτέ. Μαλάκα. Μπρο, πάνω από το γάμα. Ο μπρο είναι ο παπά μου. Τι. Είναι το παπά. Ωραία. Ωραία. Αυτός δεν είναι. Εκεί είναι ο Βαλβέρδε. Δώσε, δώσε. Ωραία. Όχι στον Ελλάδας. Ο Μέση ήταν, δεν ήταν ο Σον. Παιδιά, όλα τα σούτ θα τα κάνει ο Βαλβέρδε, ρε. Μπρο, είναι ένα τσάκ να μπει, είναι ένα τσάκ. Άμα, μαλάκα. Κοίτα λίγο, λίγο. Μαλάκα, τι Ο μπρο με το αριστερό, δεν στην πετάει με το αριστερό, μαλάκα. Εγώ δεν μπορώ να το βάλω. δεξιπόδαρος είναι. Άρα το βάλω με το αριστερό για κάποιο λόγο. Γιατί το βάρεις με το αριστερό? Δεν στην πέταξε πάνω με το αριστερό. Εγώ μια γωνία δεν μπορώ να βάλω με το αριστερό. Πάρτε, ωραία. Βαλβέρδε. Δεν είναι offside. Δεν είναι offside. Κουφάνε στους θεατές. Μαλάκα. Συγγνώμη όσοι φορούσαν ακουστικά. Κοιτάξτε τι. Ρε μαλάκες, μπορούσα να κάνω ένα χαλαρό σουτάκι, ξέρω. Αλλά θέλω να πάει ένα στο γάμο να είναι... Να είναι τέλειο, ρε. Δεν θέλω να βάζω κλασικά γκολ. Και άνετα νικάω. Αφού άνετα νικάω, θέλω να βάλω ένα καλό γκολ. Βαλβέρδε! Πάμε. Ο Μέση. Τι? Δεν πάτησα σουτ. Πάμε. Να βάρεσαι με αυτόν. Με το μαύρο! Με το... Α. Μάλακα, μπέρδεψα το... Παιδιά, επειδή το όμικρον δίνει ψηλές σπάσεις και το τετράγωνο κάνει σουτ, μπέρδεψα το τετράγωνο με τον κύκλο. Δεν ξέρω πώς, αλλά... Έλα ρε Πόσα βρε. μάτς έχεις παίξει? 3, αυτό είναι το τρίτο. Είναι το τελευταίο. Όταν τελειώσει και κλείνω το βίντεο. Ωραία. Βαλβέρδε. Πάρ' την μπάλα. Πάρ' την μπάλα. Ωραία. Ωραία. Από εδώ. Έλα ρε που δεν μαλάκα, πόσο ψηλά πάει με το αριστερό. Δεν το βάρεσε με το Με αριστερό. το αριστερό το βάλασε πάλι. Κάτσε, μήπως είναι αριστερός. Δεν ξέρω. Να, με το αριστερό το βάλασε. Ο πρώτος δεν στην πετάει. Αριστερό. Ναι ρε, αφού έχει 5 weak foot, νομίζω. Ναι, έχει 5 weak foot. Μαλάκα. Δεν γίνεται αυτό ρε φίλε. Ωραία. Πάει ο τύπος. Βάλε το από το κέντρο μαλάκα. Να μπει. Άντε, γάμο το. Ωραία, δώσε μέσα. Βαλβέρδε. Ο Βαλβέρδε τριμπλάρει. Ο Βαλβέρδε. Σκάστα από εκεί ρε. Από εδώ. Ναι, σκάστα από εκεί ρε μαλάκα. Μαλάκα! Αυτό θα πήγαινε βολίδα, να ξέρεις. Όχι, βολίδα θα πήγαινε. Ναι. Σκάστα. Θα πήγαινε καλύτερα από τα άλλα. Έτσι πιστεύω για κάποιο λόγο. Μαλάκα! Έλα ρε μαλάκα, κάνω τις κόντρες. Δώσε. Μαλάκα, εντάξει. Αμά το πουτά. Δεν θα βάλουμε γκολ. Δεν θα βάλετε γκολ, ρε. Πάμε. Θα βάλεις με αυτόν, άντε. Άντε ρε μαλάκα. Ρε. Ποια έχω μαλάκα. Μαλάκα, να πάει βολίδα με κάποιον. Αν ήμουν εγώ θα το βάζα. Θα το βάζα όντως εγώ. Μαλάκα, κοίτα εδώ τώρα. Άντε χαμό το. Ποιος είμαι και κάνω τέτοια άμυνα, ρε. Άντε, μαλάκα. Κόκκινη φαντάζεσαι. Κίτρινη. Να σου Δεν χαμίσει. πειράζει. Κίτρινη καλά. Εντάξει, δεν το γαμίσεις πια.
Σταμάτα να κάνεις Και έτσι. το βάζα από εκεί, ρε, φαντάζεσαι. Ναι ρε. Πούτσα. Ωραία. Όχι. Πιάστη. Ωραίος. Καθυστερείς, πες σε κάτω. Ωραία. Όχι, γιατί απευθεία. Ήθελα να πάει γρήγορα. Το ξέρω. Και το βάλα από εκεί και μπαίνει. Ναι ρε. Πάρ' την πούτσα. Πάρ' την πούτσα μου. Θεατρίνε. Έχω 99 defense. Έλα ρε μαλάκα. Άντε. Ξανά τη την πήρα. 3 φορές. Βαλβέλδε. Μαλάκα σταμάτα να μου την παίρνεις. Άμα βάλω γκολ. Άντε γάμι. Τον έκανα σώμα. Τι. Εντάξει, Απλά τον έκανα σώμα. Ξανά τον ίδιο. Ξανά τον ίδιο που χτύπησα. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Πήρε Όλα φάι. μόνος. Φόρε μαλάκα να πεθάνει η μάνα. Η μάνα σου να πεθάνει. Όχι. Πάρ' το. Πάρ' το όποιος είμαι. 99 defending. Σαν Τζινού. Όχι εντάξει. Γαμώ το όλο μου παίρνει την μπάλα ρε. Ρε πώς παίρνει. Χάντζερ σε σκάει, μπος. Χάντζερ σε Σκάσε ρε. Ωραία. Σκατά πάσα. Βαλβέλδε, πού είσαι ρε. Fuck off. Φανταστείτε. Φέρ' την. Ωραία. Φέρνει. Όχι, όχι. Ακριβώς. Όντως. Έλα τώρα. δεν βα- Πάρ' την. Ωραία. Βαλβέλδε. Να δώσω Βαλβέρντε. Ναι. Είναι πολύ γωνιάστο. Με αυτόν τον μαύρο. Με τον Ίγκαπα! Στο 83. Έλα ρε μπρο. Ποιος είναι αυτός. Ο Τσουαμενί. Κολλάει τσάμενη ρε. Μαλάκα, δεν θα βάλω καλό γκολ. Όμως έκανα καλό σουτ. Καλά σουτ. Έχεις μπρο, ένα πήγε και σχεδόν στο γάμο μάλλον. Βάλα το από εκεί, δεν με νοιάζει. Είσαι ο Ρονάλντο, δεν είσαι. Πάρτι. Αυτό με νεύρασε, μην τελειώχνεις γάμο. Ωραία. Στο 89 μαλάκα φαντάσου. Γκολ. Έλα ρε! Μαλάκα καλά θα πήγαινε. Καλά θα πήγαινε. Το ξέρω. Φόρ μαλάκα, κοίτα εδώ τώρα. Τι καρτεμιά μου είχαμε. Σε κάποιον κάτω Σε βαρέσει. εκείνον θα δώσω. Σε κάποιον να βαρέσει σουτ. Μπαμ, σουτ, μπαμ. Στο 89! Όχι πάλι. Μαλάκα! Δεν το θέλω το κόλλο σου, μόνο στον κόλλο. Μαλάκα, δεν καταλαβαίνεις ότι δεν θα κάνω κεφαλιά. Θέλω πάσα να δώσω. Δώσε πάσα. Βάλ' το, μπουμπουνιτό. Κοίτα εδώ! Συν 4. Σύνδεσαι. Έλα να προλάβω. Στείλε γρήγορα, μη σου γαμίσω τα πόδια, μαλάκα. Δεν θα το λήξει. Συν 4 είναι. Είναι συν 4. Γαμώ τη γιαγιά σου. Γαμώ τη γιαγιά σου, Παναστάρ. Πάμε. Βαλβέρντε! Θα το λήξει. Βάλε το. Βαλβέρντε! Έλα Γάμισα λίγο την οθόνη. ρε! Καλά βγάζει, Θα καλά πέσει. βγάζει. Δεν πειράζει. Φύγε από εδώ ρε! Πρέπει να βλέπουν τα παιδιά, να έχουν 4K. 93! Είναι σε 93! Θα το λήξει. Όχι ρε μαλάκα. Κάμε Το τη λήξε. μάνα σου. Έλα ρε φίλε. Μαλά 50 σουτ βαρέσαμε. Έλα τώρα τόσο. Η μαμά σου. Τι μιλάει τώρα αυτός ο μαύρος. Μαύρε! Νίγκα! Νίγκα! Τέλος πάντων παιδιά, αυτό είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Δεν βάλαμε γκολ. Άκρη. Βάλαμε γκολ αλλά όχι ακραίο. Την επόμενη φορά. Ciao!